Καλησπέρα παιδιά. Όποιος θέλει να κατεβάσει Free Fire να τα πούμε από το Free Fire από εκεί πέρα μέσα. Και με λένε Siaman. Τώρα το Siaman το έγραψα για να μου βγάλει έναν καλό παίκτη που εγώ τον θέλω αυτόν τον παίκτη. Έναν παίκτη που τρέχει πολύ γρήγορα. Που έχει δύο φορές την ευκαιρία να τρέξει. Όποιος θέλει ας μπει. Και εσύ άμα σου έκλεψα το όνομα, αλλά όχι στο Minecraft, στο Free Fire. Έλα, γεια. Βασικά όχι, έλα, γεια. Πάνε, αν το δεις αυτό, κάνε νέο βιντεάκι στο. Και το Σταύρο, κάνε επεισόδιο 7, να δούμε το κενό, τι που έγινες. Το λέμε.